Να στα μάτια σου. Το μπρούτζο βλέπεις για χρυσάφι, αλλά βέβαια τέτοιον ύπνο που έχεις εσύ, πού να ξεχωρίσει. Τώρα θα μας πάει στα πόμολα. Άστε με. Εδώ. Χρυσάφι. Πολύ. Ο Στέλιος. Πάπου να σου θυμιατίσουνε τα νιάμερα. Το λιβανιστήρι μωρή έφερες να μου δείξεις τρομάρα σου. Τώρα πια δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπεις? Όχι. Χρυσάφι δεν βλέπεις? Όχι. Τώρα να ανοίξεις τα στραβάδια σου μωρή να δεις. Θα σου έρθει. Μωρή Λουκία, πάρ' την και ρίξεις ένα κουβά νερό στο κεφάλι μαζί με το κουβά. Πάρ' την όξο. Έλια σου. Ηρακλής με ψάχνει. Ψαχουλιάρης ο Ηρακλής, Είναι. Μωρέ, άλλο να ψαχουλεύει εσένα και άλλο να ψαχουλεύει τα ξένα σπίτια. Ποια ξένα σπίτια? Αν πού τις βρήκατε? Αυτές οι λίρες είναι του μπάρμπα μου του Βρασίδα. Είναι οικογενειακές αναντάμ μπαμπαντάμ της φαμίλιας μας. Και δεν εισέρχομαι ποτέ. Δεν μου λες, κύριε δικηγόρε, το έχεις καιρό το σκιάδιον αυτό? Φοιτητόθεν. Φρενάρετε να ακούσετε. Λίρες πιάστηκα. Κακός. Αυτός βρε είναι ο θησαυρός που βρήκες. Αμπτή μαντάμ. Το παν δηλαδή είναι η δουλειά. Έτσι και δουλεύεις και το παλιοσιδερικό χρυσάφι γίνεται. Βράσω τον οραβωνιαστικό. Γιατί να με βράσεις, κύριε Θεονίτσα? Να σε βράσω, βρε, να σε βράσω να μαλακώσεις. Γιατί είσαι πολύ σκληρός άντρας. Και εσύ να μου δώσεις το καπέλο για προσά από την αρχή. Αφού βασιστήκαμε στο ψέμα, γίνεται προκοπή με τα ψέματα. Γιατί δηλαδή όλοι αυτοί που έχουν τις λίρες και τα χιλιάρικα με την τιμιότητα τα κάνανε? Νέα είσαι, όμορφη είσαι. Εγώ στην ηλικία σου. Το μοναστήρι είναι καλά. Σαν τους άντρες. Αλλά πώς τους φέρνουν? Έτσι. Γιατί? Για τα ντύ που έχει τρούπας 2. Έλα, παράτα το ματσούκι και τράβα σπίτι. Η Λουκία. Ναι, η Λουκία. Έλα, πάψε μη σου αστράψω άλλες 2 και γράψει σερί. Τώρα πάει να εξηγήσει και του πατέρα μου. Σε παρακαλώ, μη μου ανεβάζεις την πίεση. Άκουσε εκεί να τραβιόνται 3 χρόνια και εγώ να στέλνω να την καταφέρει. Τα γυρατιά μου. 2 δωματιάκια, τη συνταξούλα μου. Θα είχα και μια κούπα χαμομήλιο όταν θα γινόμουν μορμολίκιον σαν και σένα. Μεγάλος είναι ο Θεός. Δηλαδή μας το δίνει στο σπίτι? Έτσι κι αλλιώς φτωχοί από λεπτά, ας είμαστε πλούσιοι από καρδιά. 4x5 και 20. Α, μικρό είναι. Ένα διαμέρισμα από αυτά τα μοντέρνα σου φτάνει.